Έχεις παρατηρήσει ότι αυτοί που χωρίζουν γράφονται γυμναστήριο? Έχεις προσέξει κιόλας ότι έχουν και πολύ δυνατά αποτελέσματα? Πώς γίνεται, μου λέει, τώρα που χώρισα να πηγαίνω γυμναστήριο και να δίνω το 110%? Θα σου πω τι γίνεται. Μετατρέπεις τη θλίψη σου σε κινητήρια δύναμη. Όταν χωρίσεις και πας γυμναστήριο, είναι λες και έχεις μπει φάρμακο. Δεν ξέρω. Η κινητήρια δύναμη που έχεις να κάνεις ασκήσεις, να δεις βελτίωση με τον εαυτό σου, να πεις «Α, μαλάκα, κοίτα τι έχασες». Προσέξεις κιόλας. Βέβαια, υπάρχουν και τα ωραία παλικάρια τα οποία χωρίζουνε, πάνε γυμναστήριο και λένε «Α, θα την κάνω μετανιώσει για αυτό που θα χάσει, whatever». Και μετά γυρνάει πίσω η άλλη και «Ω, αγάπη μου», και το σταματάνε το γυμναστήριο. Γι' αυτό σε χώρισε. Ξέρεις γιατί σε χώρισε? Γιατί όταν ήταν μαζί σου δεν ήσουν δραστήριος. Γι' αυτό οι περισσότερες επανασυνδέσεις γίνονται μετά από κάνα πεντάμινο, εξάμηνο. Γιατί ο ένας έχει φτιάξει μπράτσα, η άλλη έχει φτιάξει κόλλο, λέει «Οπ, για να πάμε λίγο να δούμε, έχει γίνει ωραία αυτή, έχει γίνει ωραίος αυτός». Γιατί τα κάνετε αυτά, ρε μαλάκες, αλήθεια. Δηλαδή, εάν χώρισες και πηγαίνεις στο γυμναστήριο για να δείξεις τον άλλον τι έχασε, χέσε μέσα, κλάφτα, κλάφτα χαράλαμπε. Εντάξει.